Γεια σας από τον Pacman Review. Σήμερα δεν θα δούμε κάποιο προϊόν στον πάγκο. Σήμερα θα δούμε εικόνες από υπολογιστή, εικόνες από κινητό, εικόνες από το Amazfit το Stratos το 2, από την οθόνη του. Πριν ξεκινήσω θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο φίλο τον Νίκο που τράβηξε το λούκι και έτρεξε το Amazfit το Stratos το 2 παρέα με το Garmin, το Forerunner, το 735, το TX. Έκανε μια διαδρομή φορώντας το ένα στο ένα χέρι και το άλλο στο άλλο. Μου είπε κάποια πράγματα, κάποια συμπεράσματα. Ο Νίκος τρέχει αρκετά και έχει αρκετά μεγάλη εμπειρία όσον αφορά αυτό το κομμάτι των activity trackers. Το Garmin το 735, το Forerunner, είναι ένα ρολόι τριάθλου, ένα εξειδικευμένο ρολόι και νομίζω πως αυτό τα λέει όλα. Όπως λέει πολλά έως πάρα πολλά το όνομα Garmin. Θα προσπαθήσουμε άρα να συγκρίνουμε ένα ρολόι το οποίο ουσιαστικά είναι υβρίδιο, είναι κάτι ανάμεσα σε κυριλές, smartwatch και activity tracker και λίγο απ' όλα, παράλληλα με ένα ρολόι το οποίο είναι φτιαγμένο για αθλητές. Ένα δεύτερο ευχαριστώ θα ήθελα να πω στον φίλο του καναλιού, τον Στέφανο, που από αυτόν ξεκίνησε η όλη διαδικασία αν και σας έχω πει πως δεν γνωρίζω πάρα πολύ από αυτά τα πράγματα, έως καθόλου θα έλεγα, να δείξουμε ουσιαστικά το τι μπορεί να κάνει στο κομμάτι του αθλητισμού αυτό το ρολόι. Και η ιδέα μεταμορφώθηκε και βγαίνει αυτή τη στιγμή μπροστά μας. Έτσι, μια ωραία πρωία, έδωσα στον Νίκο το Stratos μου, δεν ξέρω σε ποιο χέρι το φόρεσε, στο δεξί ή στο αριστερό, πάντως στο ένα χέρι είχε το ένα και στο άλλο χέρι είχε το άλλο και ξεκίνησε να κάνει μια διαδρομή περίπου 5 χιλιόμετρων. Το δύσκολο κομμάτι της όλης υπόθεσης δεν ήταν να τρέξει με τα δύο τα ρολόγια. Το δύσκολο κομμάτι ήταν δύο ρολόγια τα οποία έχουν ξεχωριστό πρόγραμμα διαχείρισης. Η κάθε εταιρεία ασφαλώς και θα έχει το δικό της πρόγραμμα που μας δείχνει τα πράγματα όπως θέλει να μας τα δείξει και να μας τα παρουσιάσει. Το δύσκολο κομμάτι είναι πώς θα συγκρίναμε αυτά τα δύο τα ρολόγια μαζί. Έτσι λοιπόν ο Νίκος, ο οποίος ασχολείται αρκετά με αυτά τα πράγματα, πήρε λοιπόν και από τα δύο τα ρολόγια δύο αρχεία ξεχωριστά GPX, τα οποία είναι τα αρχεία των ρολογιών με όλες τις πληροφορίες, τα ανέβασε στην εφαρμογή Strava. Όσοι ασχολούνται με τον αθλητισμό τη γνωρίζουν, και μέσω του Strava Labs κάναμε ένα συγκριτικό και των δύο των ρολογιών. Στη διαδρομή που βλέπουμε μαζί, βλέπουμε να ξεκινάνε με μια πολύ μικρή διαφορά. Φαίνεται, αν το δείτε από την αρχή, ο Νίκος είναι ένα προσωπάκι το οποίο είναι μέσα σε ένα κόκκινο κύκλο, ενώ το Amazfit που χαρακτηρίζεται ως πως αλλιώς Unpacman είναι σε ένα μαύρο κύκλο και βλέπουμε ότι σε όλη τη διαδρομή δεν ξεφεύγει σχεδόν καθόλου το ένα από το άλλο. Αυτή ήταν και η παρατήρηση του Νίκου και μάλιστα μου είπε πάρα πολύ χαρακτηριστικά και με χαροποίησε πάρα πολύ αυτό και θα χαροποιήσει όσους το έχουν ή όσους θέλουν να το πάρουν. Είναι πως είχε κάνει το ίδιο πράγμα βέβαια με άλλους δύο συναθλητές, που ο ένας φορούσε Polar και ο άλλος φορούσε Sudo. Το Garmin σε σχέση με τα δύο άλλα activity trackers είχε μια διαφορά γύρω στο 10%. Στα 5 χιλιόμετρα το Garmin έδειξε μια διαφορά των 100 κάτι μέτρων, ενώ δεν θυμάμαι τώρα ποιο ήταν ακριβώς. Θα προσπαθήσω να τα μεταφέρω όπως μου τα είπε, αλλά το Polar νομίζω είχε μια απόκλιση γύρω στο 10% συν, ενώ το Sudo είχε μια απόκλιση 10% μείον από τα 5 χιλιόμετρα. Η παρατήρηση λοιπόν η οποία έκανε ο Νίκος είναι ότι το συγκεκριμένο το ρολόι δεν είχε καμία σχεδόν απόκλιση ακόμα και στο χιλιόμετρο, στα 2, στα 3, στα σημεία αυτά που παίρνουν τους χρόνους. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα καλά και μετά θα καταλήξω στα άσχημα. Παράλληλα θα τρέχει το βίντεο και εσείς θα μπορείτε να βλέπετε αναλυτικά μέσω των οθονών που περνάνε τις μετρήσεις από το Strava, όπως και στη διπλή οθόνη που είναι ξεχωριστά οι μετρήσεις με νούμερα για να δείτε τις αποκλίσεις τις οποίες έχουν. Και ας συνεχίσουμε λοιπόν με τα καλά.
Εκτός από το ότι ήταν ακριβέστατο σε σχέση με τον Garmin, αυτό που του έκανε εντύπωση είναι αυτό που γνωρίζουμε όλοι και είναι η μεγάλη ευανάγνωστη οθόνη, η οποία του παρήχε όλες τις πληροφορίες που χρειαζόταν πάνω και μάλιστα με πάρα πολύ χαρακτηριστικά, πως κοιτώντας την οθόνη μια-δυο φορές και ξεχωρίζοντας πού ακριβώς είναι τι, μπορούσες με μια ματιά να δεις πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία, τα οποία για να τα δεις στο Garmin του θα έπρεπε να πατήσει κουμπιά και να περάσει σε κύληση οθόνης. Αυτό τον βόλεψε πάρα πολύ και του άρεσε πάρα πολύ. Κατά τη ροή του βίντεο θα δείτε κάποια βελάκια, κάποιες σημειώσεις. Είναι αυτά που εγώ με τις μηδαμινές γνώσεις ή τις καθόλου γνώσεις που έχω στο αντικείμενο βρήκα ως διαφορές. Μπορείτε να πατήσετε παύση σε οποιοδήποτε σημείο του βίντεο για να δείτε καλύτερα αυτό που σας ενδιαφέρει. Όπως το Stratos δεν θα έπρεπε να το συγκρίνουμε με το Forerunner, αλλά με ένα Phoenix 5 που έχει τις smart λειτουργίες περισσότερες, όπου εκεί το Stratos υπερτερεί, γιατί το Stratos σε σχέση με το Garmin, το Phoenix το 5 είναι ελαφρύτερο. Αυτό που δεν του άρεσε καθόλου και δεν ξέρω αν ευθύνομαι εγώ, βέβαια δεν θα ξαναβάλω τον άνθρωπο σε διαδικασία να ξαναπάρει το ρολόι και να ξανατρέξει, αν και χαρά του είναι γιατί κάθε μέρα τρέχει, είναι η ζωή του, είναι το ότι αργούσε να του δείξει τον καρδιακό παλμό. Και λέω δεν ξέρω αν φταίω εγώ, γιατί το ρολόι το παρέδωσα στον Νίκο έχοντας τη ρύθμιση 24 ώρες καταγραφής παλμού, όπου εκεί το Stratos μας καταγράφει τους παλμούς όλη την 24 ώρου και εκεί και εγώ έχω παρατηρήσει μία καθυστέρηση. Ίσως γιατί κάθεται και τα περνάει σε ένα αρχείο, για να μπορέσεις εσύ να έχεις μια συνολική εικόνα. Αυτό λοιπόν το κομμάτι του έκανε κακή εντύπωση και μου είπε ότι εάν είναι έτσι δεν κάνει για τη δουλειά την οποία κάνει αυτός. Το τρέξιμο το οποίο κάνει, γιατί εάν θέλει να κατεβάσει παλμούς, αυτοί παιδιά που ξέρετε περισσότερο, προσπαθώ να μεταφέρω τα λόγια του φίλου του Νίκου, ίσως να κάνω και λάθος, διορθώστε με στα σχόλια, ας ξεκινήσουμε για μια κουβέντα, να πούμε 5 πράγματα, όλοι να μάθουμε από αυτήν την ιστορία. Πρώτα απ' όλα να δούμε εάν ισχύει αυτό το πράγμα, εάν κάποιος έχει τρέξει χωρίς να έχει ενεργοποιημένη την 24ωρη καταγραφή παλμών, να μας πει αν υπάρχει καθυστέρηση ή όχι, γιατί μου είπε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό στο να βλέπεις on the fly εκείνη την ώρα ακριβώς τον καρδιακό σου παλμό, για να ξέρεις πότε θα ρίξεις και πότε θα ανεβάσεις τον ρυθμό σου, για να ανεβάσεις ή να κατεβάσεις καρδιακούς παλμούς αντίστοιχα. Επίσης, του έκανε εντύπωση το ότι σε ένα 10 λεπτό τρέξιμο, με ανοιχτό ασφαλώς το GPS και όλες οι λειτουργίες που μετράνε όλα τα στοιχεία που μας δίνει το ρολόι μας, η μπαταρία έπεσε κατά 2%. Ενώ το δικό του δεν έκανε, θα το πω λαϊκά, κιχ. Οκ, δεν ξέρω, παιδιά, εγώ είμαι ευχαριστημένος από το χρόνο που μου κρατάει το ρολόι, βέβαια για τη χρήση που το κάνω εγώ. Τα συμπεράσματα είναι δικά σας. Πριν κλείσω, θα ήθελα να μας επαναφέρω όλους λίγο στην πραγματικότητα. Θα περάσουν, αν δεν περνάνε αυτή τη στιγμή, μια φωτογραφία του Garmin Forerunner 735TX και του Stratos, του Amazfit του Stratos, για να δούμε λίγο την εικόνα. Από τη μία πλευρά θα δούμε ένα ρολόι το οποίο είναι μόνο για αθλητισμό, άσχετα αν κάποιος θα το φορέσει και έξω. Και δίπλα το Stratos είναι ένα ρολόι το οποίο είναι για να το φορέσεις κάθε μέρα, να πας στη βόλτα σου, να αλλάξεις το καντράν του ρολογιού σου, να το κάνεις αναλογικού τύπου και να το φορέσεις σε ένα γάμο, και το ίδιο ρολόι να το φορέσεις και να κάνεις το τρέξιμό σου, και μάλιστα τα αποτελέσματα δείχνουν ότι είναι ακριβέστατο και μπορείς πραγματικά να εμπιστευτείς τα αποτελέσματα που θα σου βγάλει. Για μένα, worth. Για κάποιον ο οποίος δεν θέλει αποκλειστικά ένα ρολόι μόνον για τρέξιμο, αξίζει και με το παραπάνω. Θεωρώ πως είναι ένα ρολόι, όπως είχα πει και στο review του, το οποίο είναι υβριδικό. Κάνει τα πάντα. Μην περιμένουμε όμως να κάνει τα πάντα τέλεια.
Πάντα το έχω πει και θα το ξαναπώ, κάπου κερδίζουμε κάτι, κάπου χάνουμε κάτι και το αντίστροφο. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό μας για σήμερα. Side by side, Garmin Amazfit, Forerunner Stratos, δίπλα-δίπλα. Εγώ τη γνώμη μου την είπα, η απόφαση για το ποιος κερδίζει δική σας. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα share, αφήστε μου τα comment σας στην περιγραφή. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας.